χορός, κυρίες και κύριοι, είναι ένα αναπόσπαστο, θα λέγω, κομμάτι του πολιτισμού αλλά και της παράδοσής μας. Δεν προσφέρει απλά μια γνώση του παρελθόντος, αλλά συνδέει το παρελθόν με το παρόν, γιατί το κυριότερο γνώρισμά του είναι ότι εκφράζεται μέσα από τους ανθρώπους, καλλιεργώντας την επικοινωνία του σύγχρονου κόσμου με τις ρίζες του. Η παράδοση μας κάνει πιο αλληλέγγυους πολλές φορές και πιο ανεκτικούς με τους γύρω μας. Δίνουμε με αγάπη το χέρι στο διπλανό μας και νιώθουμε το σφιγμό του πολλές φορές. Αντιλαμβανόμαστε τη χαρά του, τη λύπη του, τον ενθουσιασμό του επίσης. Η παράδοση μας κάνει πιο ανθρώπινους, γιατί ένας λαός που έχει χάσει την παράδοσή του είναι σαν τον άνθρωπο που έχει χάσει το μνημονικό του. Το σήμερα και το αύριο είναι δεμένα με τα περασμένα. Το σήμερα θρέφεται από τα περασμένα και τα μελούμενα από το σήμερα. Πριν ωστόσο κλείσουμε αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα εκδήλωση, την απόψινή γιορτή, αν θέλετε, υπάρχει μια έκπληξη εδώ από τα παιδιά, κάτι διαφορετικό. Ταξιδεύουμε στο χώρο και στο χρόνο, αλλάζουμε χώρα, αλλάζουμε ήπειρο, περνάμε θάλασσες, περνάμε ωκεανούς, περνάμε τον Ατλαντικό ωκεανό και πάμε στην Καραϊβική, την πονεμένη και ιστορική. Εκεί λοιπόν θα φτάσουμε στην όμορφη Κούβα, εκεί που οι άνθρωποι χορεύουν ξεδίνοντας με κιθάρες και διάφορα άλλα μουσικά όργανα, πνίγουν τον πόνο τους, ταξιδευτές μας, η Άννα Οικονόμου και ο Αντώνης Καρβελάς. Θέλω να σας πω στο σημείο αυτό ότι μέχρι να ετοιμαστούν τα παιδιά, φαντάζομαι είναι κάπου εδώ, αλλά δεν τα βλέπω, ότι η Ρούμπα είναι ένας πολύ ιδιαίτερος, εκπληκτικός, ερωτικός χορός, με μουσικές επιρροές από την μουσική των Αφρικανών σκλάβων στην Κούβα και τη μουσική των Ισπανών βέβαια. Αναπτύχθηκε στο τέλος του 19ου αιώνα στην περιοχή της Αβάνας, που είναι και η κουβανική πρωτεύουσα, καθώς ήταν ένας πολύ ενεργητικός αφροκουβανικός χορός, συχνά ήταν βέβαια και απαγορευτικός, θεωρούνταν επικίνδυνο στους σκλάβους που τον χόρευαν εκείνη την εποχή. Η ρούμπα χορεύεται σήμερα περισσότερο στην Κούβα, είναι πολύ αγαπητή και στην Ελλάδα και στην Ευρώπη και γενικά στη Λατινική Αμερική. Δεν πάβει λοιπόν να είναι ένας από τους πιο αγαπημένους χορούς, ερωτικούς χορούς ολόκληρου του κόσμου. Ρούμπα λοιπόν.
pienso en ti, me envuelve la tristeza de un presente gris, me abrazo a la nostalgia. Θα κλείσουμε στο σημείο αυτό, αφού βεβαίως ολοκληρώσουμε το ταξίδι μας στη γειτονική με την Κούβα Αργεντινή. Θα πάμε λοιπόν από τη γειτονική, από την νησιωτική Καραϊβική, στην απέναντι Αργεντινή, μια πολύ ωραία ιστορική χώρα με μεγάλο πολιτισμό, ένα χορό πολύ το ξέρετε. Τάγκο ήταν στην Αργεντινή, λόγω των Γάλλων, εμείς το λέμε ταγκό, γιατί συνηθίζουν οι Γάλλοι και τονίζουν στη Λίγουζα, κακώς βέβαια, αλλά έτσι το έχουν περάσει. Τάγκο λοιπόν λέγεται ο χορός, ο οποίος χορεύονταν τότε σε υπόγεια με χαμηλά φώτα, όπου ξεχύλιζε το πάθος, ο χορός των αισθήσεων, που και εμείς βεβαίως τον χορεύουμε, κυρίως οι παλαιότεροι, πιο ρομαντικοί αν θέλετε, με μικρές παραλλαγές, μας ήρθε το τάγκο των Αργεντίνων, ταγκό, λόγω των Γάλλων στην Ευρώπη, επειδή σας είπα τονίζουν στη Λίγουσα. Τάγκο λοιπόν, από τα παιδιά τα οποία μας χόρεψαν πολύ ωραία πριν, του Κουβανέζη και Ρούμπα. Τ' απογεύματα τ' άδεια βουλιάζω μακριά σου, τη ζωή μου το βήμα θα πλώνω στο κλίμα και θα σε ζητώ. Και στις νύχτα στις μπόρες θα γλιστράω στα φιλιά σου κι αναμνήσεις σαν χάδια φωτισμένα καράβια θα περνάν στο μυαλό. Κι όπως κρατάει η βροχή το ρυθμό και σαν τρελή καρδιά μου χορεύει ταγκό, εγώ μέσα σε δρόμους καθρέφτες θα ψάχνω τους φταίχτες, κάνω όλα αυτά που αγαπώ. Κι όπως κρατάει η βροχή το ρυθμό και σαν τρελή καρδιά μου χορεύει ταγκό, έχω μέσα σε δρόμους καθρέφτες να ψάχνω τους φταίχτες, κάνω όλα αυτά που αγαπώ. Στιγμές που κυλάνε όλα τα άστρα μου σβήνω, στην αυλαία που πέφτει από χρόνου το ξέφτη ζητάω να πιαστώ. Κι όσα έχω σημάδια με όνειρα θα τα δίνω, σαν παλιό ραβασάκι σε λιωμένο σακάκι θα σ' αναζητώ. Κι όπως κρατάει η βροχή το ρυθμό και σαν τρελή καρδιά μου χορεύει ταγκό, έχω μέσα σε δρόμους καθρέφτες να ψάχνω τους φταίχτες. Από τον Οκτώβρη λοιπόν, θέλοντας να διευρύνουμε τις πολιτιστικές μας δραστηριότητες, θα έχουμε κοντά μας την Άννα Οικονόμου να μας ταξιδέψει και σε αυτό το μουσικό μονοπάτι.